Άμα είσαι από Θεσσαλονίκη, τότε ξέρεις ότι την καλύτερη μπουγάτσα την έχουμε στη Θεσσαλονίκη. Γι' αυτό πήρα από τα καλύτερα μπουγατσάδικα, από τον Κατσέλη και από την μπουγάτσα ο Γιάννης φυσικά. Και εννοείται μπουγάτσα χωρίς σοκολατούχο γάλα δεν γίνεται. Πριν βρούμε ποια είναι η καλύτερη, κάνε ένα like γιατί είμαι μείον 10 ευρώ. Ας ξεκινήσουμε πρώτα με την μπουγάτσα του Κατσέλη. Σαν μερίδα είναι μια χαρά φαίνεται. Πάμε να δούμε όμως και γευστικά τι λέει. Να πω ότι και από τα δύο πήρα μπουγάτσα με κρέμα φυσικά. Ό,τι στη Θεσσαλονίκη έχει την καλύτερη μπουγάτσα, παιδιά. Είναι αρκετά νόστιμη, θα έλεγα. Δεν είναι πολύ λιγοτική και δεν στάζει από το λάδι, το πιο βασικό. Θα πάρει ένα 8 στα 10, αλλά πάμε να δούμε και την μπουγάτσα του Γιάννη. Ποτέ δεν κατάλαβα γιατί κουνάτε το σοκολατούχο, αλλά τέλος πάντων. Να πω ότι η μπουγάτσα του Γιάννη είναι λιγότερη, αλλά μου φαίνεται πιο ζουμερή. Να το πω. Έχω πολλά expectations, αλλά φύγαμε για τη γεύση. Δεν μπορώ να το εξηγήσω, έχει όντως κάτι πολύ διαφορετικό. Νομίζω έχουμε νικητή στις μπουγάτσες. Σίγουρα θα πάρει ένα 10 στα 10 η μπουγάτσα του Γιάννη. Είναι ζουμερή, δεν έχει πολύ λάδι, είναι και τραγανή. Πραγματικά αυτή η γεύση είναι ακραία όντως. Να πω ότι και οι δύο μπουγάτσες ήταν αξιόλογες. Του Γιάννη ήταν πιο ακριβή, πιο μικρή σε ποσότητα, αλλά ήταν σε γεύση η καλύτερη. Του Κατσέλη να πούμε ότι ήταν πιο φθηνή, πιο πολύ ποσότητα, αλλά ήταν λίγο πιο κάτω στη γεύση. Επομένως, την καλύτερη μπουγάτσα στη Θεσσαλονίκη την έχει ο Γιάννης. Πες μου, ποια από τις δύο μπουγάτσες αρέσει περισσότερο. Κάνε με ένα follow φυσικά και στείλτε σε αυτό που πρέπει να το δει.